Σοφία Παναλίδου με μια εξαιρετική ομιλία, πολύ προσεκτική, έχει πολλές απορίες και έχει πολλές πληροφορίες. Άλλο ένα θερμό χειροκρότημα για τη Σοφία. Ευχαριστούμε, Σοφία. Λοιπόν, τώρα, για την επόμενη ομιλία είμαι ιδιαίτερα χαρούμενη που θα παρουσιάσω τον επόμενο ομιλητή, διότι είναι ο άνθρωπος με τον οποίο χτίζουμε μαζί την επιχείρησή μας. Είναι ο άνθρωπος που μου σύστησε την ιδέα και είναι ο αγαπημένος μου μπαμπάς. Κατέχει το επίπεδο του μάνατζερ, χτίζει σταθερά την επιχείρησή μας τα τελευταία χρόνια. Σήμερα θα μας μιλήσει τις διαφορές μεταξύ υπαλληλικής καριέρας και καριέρας στην επιχειρηματικότητα και αξίζει πάρα πολύ να τον ακούσουμε λόγω και της πολυετούς εμπειρίας του και στους δύο χώρους. Οπότε, χωρίς άλλη καθυστέρηση, θα ήθελα να μου βοηθήσετε με το θερμό σας χειροκρότημα να φέρω στη σκηνή μάνατζερ Παναγιώτη Βλάχο. Χάζω μπαμπάς, Καταρχήν θέλω να πω ότι είναι μοναδικό το συναίσθημα να σε προαναγγέλνει η κόρη σου. Σημαντικό. Ξεκινώντας λοιπόν, θέλω να πω λίγο για τη σημασία των λέξεων του τίτλου. Το μονοπάτι που έλεγε μέσα πρακτικά είναι ο δρόμος της επιτυχίας του κάθε ανθρώπου. Η ανεξαρτησία περιλαμβάνει κάποιες συγκεκριμένες λέξεις. Πρώτα απ' όλα, δεν μπορεί να είσαι ανεξάρτητος αν δεν έχεις οικονομική ανεξαρτησία. Αλλά παράλληλα να έχεις και χρονική ανεξαρτησία. Γιατί άμα δουλεύεις να το βράδυ, δεν βλέπεις οικογένεια, δεν βλέπεις τίποτα, μόνο ανεξάρτητος δεν είσαι. Αλλά και την εκτίμηση των ανθρώπων που βοήθησες και συνέβαλαν στην επιτυχία σου. Η καινοτομία που λέμε μέσα είναι ουσιαστικό σημείο, ούτως ώστε να καθιερωθείς και να είναι σταθερό αυτό το οποίο κάνεις. Ξεκινώντας λοιπόν η ομιλία μου, όπως σας είπαμε, έχει θέμα την επιχειρηματικότητα αλλά και την online επιχειρηματικότητα συγκριτικά με την υπαλληλική σχέση εργασίας και τις προοπτικές που έχει. Πριν ξεκινήσω όμως, θα πω ένα ευχαριστώ στη Σοφία που έκανε την ομιλία πριν, γιατί άθελά μας πρέπει να έχουμε συνοηθεί. Είναι ένα μεγάλο κομμάτι που έρχεται και δένει και με αυτά που θα πω εγώ. Θα πω λοιπόν πώς ξεκίνησα για να τεκμηριώσω αυτά που θα πω στο σύνολο της ομιλίας. Καταρχήν, είμαι 45 χρόνια υπάλληλος σε διαθετικές θέσεις, άρα μπορώ να μιλήσω από μέσα από το συγκεκριμένο θέμα, αλλά το σημαντικό που διαπίστωσα όλα αυτά τα χρόνια είναι ότι οτιδήποτε και να είχανα, δεν είχα ασφάλεια και δεν μπορούσα να δημιουργήσω και να έχω την χαρά της δημιουργίας σε τίποτα. Απλώς μπορούσα να βοηθήσω κάποιους πολίτες, μπορούσα να βοηθήσω το οτιδήποτε για να κάνουν λίγο παραπάνω, αλλά μέχρι εκεί. Πριν 35 χρόνια λοιπόν που το κατάλαβα αυτό, μπήκα σε κάποιες επιχειρηματικές δραστηριότητες, οπότε άρχισα να καταλαβαίνω και το επιχειρηματικό σκεπτικό πώς είναι. Είχα λοιπόν και τα δύο. Το 2015 βρήκα, έχοντας τα αυτιά μου ανοιχτά, την καλύτερη για μένα επιχειρηματική ιδέα, η οποία τι έκανε, ήταν franchise, με ελάχιστο κόστο μπορούσα να ξεκινήσω, άρα δεν θα είχανα τίποτα, πρακτικά, ακόμα και αν δεν πήγαινε κάτι καλά. Το 2015 τώρα λέμε, έτσι, καμία σχέση με αυτά που ακούτε τώρα. Είχε σύστημα, άρα δεν θα ανακάλυπτα τίποτα από το μηδέν, και βέβαια είχε εκπαίδευση. Μου εξασφάλιζε λοιπόν ότι θα μπορούσα αυτό που θα δημιουργούσα να μπορέσω να εξασφαλίσω με το δικό μου λιθαράκι την κόρη μου. Γιατί όλοι οι γονείς τι λένε συνήθως, κάτι να αφήσω στο παιδί μου, να φτιάξω μια επιχείρηση, κάτι να μπορώ να το αφήσω. Έτσι λοιπόν ήρθε η απόφαση. Η απόφαση ο καθένας την παίρνει μόνος του. Εγώ λοιπόν το στοιχείο μέσα είχε τον ενθουσιασμό. Ακούγοντας την ιδέα ενθουσιάστηκα. Είχε προϊόντα ευρέας αποδοχής. Από όλες τις κατηγορίες. Γιατί κακά τα ψέματα. Ποια είναι η αγορά? Από 3 κατηγορίες αποτελείται. Από τους καταναλωτές που είμαστε όλοι, άρα θέλαμε εκπτώσεις, το είχα. Ο
Ο κάθε επιχειρηματίας ήθελε να αξιοποιήσει το ίντερνετ, το είχα, και βέβαια είχα ένα σύστημα που έψαχνα και εγώ για να δημιουργήσω επιπλέον εισόδημα, που μπορούσε ο καθένας ανεξαρτήτως γνώσεων, ανεξαρτήτως του οτιδήποτε, να το έχει και αυτός. Άρα λοιπόν απευθυνόμουν στους πάντες. Τα προϊόντα συνδύαζαν δύο πράγματα που μπορούσα λόγω της δουλειάς μου, γιατί είμαι διευθυντής πωλήσεων στον χώρο της πληροφορικής, άρα μπορούσα να αξιολογήσω τα προϊόντα ότι ήταν πολύ καλά, ήταν οικονομικά και το σημαντικό, είχαν υποστήριξη. Άρα λοιπόν, είτε επιχειρηματίας, είτε κάποιος που ήθελε να δημιουργήσει εισόδημα, είχε υποστήριξη. Δεν χρειάζονταν να ξέρει τίποτα. Ήταν άειλα. Τι σημαίνει άειλα? Σημαίνει ένα πολύ, πολύ σημαντικό σημείο, το οποίο σημαίνει ότι δεν έπρεπε να επενδύσω χρήματα, να βάλω στόκ αποθήκης για να τα έχω την ώρα που θα μου τη ζητήσει κάποιος, αλλά με ένα email και με την αξιοποίηση της εταιρείας, της πλατφόρμας που είχε, έκανα τη δουλειά μου από οπουδήποτε και να ήμουν. Συνδυασμός του franchise με το affiliate marketing μου δίνει τη δυνατότητα όχι μόνο να δουλεύω και να δημιουργώ ένα εισόδημα, αλλά να μπορώ αυτό το εισόδημα να το απολαμβάνω και παρακάτω και να μπορώ να το αφήσω στο παιδί μου. Ένα πολύ σημαντικό, ότι είχε την κληρονομικότητα. Και βέβαια, όπως σας είπα, την ομάδα εκπαίδευσης. Και δεν ήταν μόνο η ομάδα εκπαίδευσης, ήταν και της υποστήριξης. Ό,τι ώρα θα έπαιρνα τον δικό μου upline, ό,τι ώρα θα έπαιρνα τον άνθρωπο τον οποίο θέλω να ρωτήσω κάτι, ήταν εκεί να μου απαντήσει. Άρα δεν με ενδιαφέρει αν ήξερα τίποτα. Το σημαντικό ήταν να αποφασίσω. Έτσι λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, είχα βρει την OGI. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε την υπαλληλική σχέση συγκριτικά με την επιχειρηματικότητα. Είναι κατανοητό ότι η εργασία αυτή είναι δύο τελείως διαφορετικοί χώροι για τους ανθρώπους που θα αποφασίσουν το οτιδήποτε. Ας ξεκινήσουμε με τους υπαλλήλους. Πρακτικά χωρίζονται σε δύο κατηγορίες. Είναι οι υπάλληλοι και είναι και τα στελέχη. Και αυτοί οι υπάλληλοι έχουν ένα κοινό. Είναι αγέλαστοι. Γιατί είναι αγέλαστοι? Είναι αγέλαστοι αφενός μεν οι υπάλληλοι, γιατί θεωρητικά πιστεύουν ότι έχουν εξασφαλισμένο το μισθό τους, όμως η απόλυση, όμως το οτιδήποτε. Ωραία. Ο παλιός είναι αλλιώς. Αλλά ο νέος είναι ωραίος. Λοιπόν, θεωρητικά λοιπόν η ασφάλεια του μισθού, θεωρητικά την έχουν, γιατί ανά πάσα στιγμή μπορεί να υπάρξει μείωση, αλλά μπορεί να υπάρξει και απόλυση. Το στέλεχος σίγουρα έχει καλύτερες αμοιβές, αλλά υδρώνει πάρα πολύ για να τις κρατήσει. Ο κάθε υπάλληλος έχει υπερορίες που είναι υποχρεωτικές όταν θα του τις πει ο εργοδότης. Και δεν μπορεί να πει όχι. Γιατί αν θα πει όχι, κάποιο καμπανάκι χτυπάει. Και βέβαια, τις περισσότερες φορές δεν θα τις πληρωθεί. Το στέλεχος δεν έχει υπερορίες, γιατί απλούστατα είναι τόσες πολλές οι ώρες που δουλεύει, για να μπορέσει να κρατήσει αυτές τις αμοιβές που έχει, που επιβαρύνει πολλές φορές την υγεία του με το στρες και το άγχος, το οποίο είναι δεδομένο ότι το έχει. Η αξιολόγηση σε έναν υπάλληλο δεν γίνεται από αυτόν. Γίνεται από έναν προϊστάμενο ή από έναν εργοδότη και τις περισσότερες φορές, αν όχι τις περισσότερες αλλά πολλές φορές, δεν είναι δίκαιη. Στο στέλεχος δεν χρειάζεται να του κάνει κάποιος κάποια αξιολόγηση, γιατί γίνεται καθημερινά και γι' αυτό έχει μηδενικό ελεύθερο χρόνο ακόμα και για την οικογένειά του. Ο κίνδυνος της απόλυσης, όπως είπαμε στον υπάλληλο, είναι συνεχώς πάνω από το κεφάλι του. Αλλά και στο στέλεχος, η αποτυχία έχει επιπτώσεις και σε βάθος χρόνου, γιατί θα είναι πολύ δύσκολο να βρει μετά μια δουλειά, γιατί θα έχει χρεωθεί την αποτυχία. Για την επιτυχία δεν το συζητάμε, τη θεωρεί δεδομένη ο κάθε επιχειρηματίας. Που σε πληρώνει. Η αύξηση, αυτό είναι το πιο ωραίο. Όνειρο απατηλό. Και αν θα πάρει κάποιος μια αύξηση, θα πάρει 10, 20, 30, 40 ευρώ. Παραπάνω δεν πρόκειται να πάρει. Το στέλεχος εξελίσσεται για να πάρει μια αύξηση με βάση τα πλάνα της επιχείρησης. Που όμως δεν του εξασφαλίζει κανένας ότι θα είναι μέσα στα πλάνα της επιχείρησης. Κάθε μέρα, ο κάθε προϊστάμενος και ο κάθε εργοδότης ζητάνε όλο και περισσότερα από έναν υπάλληλο και όσο περισσότερα κάνει, την επόμενη μέρα θα του ζητήσουν περισσότερα, γιατί πρέπει να πάρει το maximum αυτό που το πληρώνει.
στελέχη δεν σταματάνε ποτέ να εργάζονται. Πάνε διακοπές με την οικογένειά τους, το τηλέφωνο θα χτυπήσει, θα απαντήσουν. Θα πάρουν το λάπτοπ, θα μιλάνε στο email. Γιατί? Γιατί η αξιολόγηση είναι καθημερινή. Είναι οι άνθρωποι που πρέπει να δώσουν λύσεις, πρέπει να σκεφτούν προτάσεις. Πρέπει. Πνιγήκαν. Ποιο είναι το κοινό τους? Το κοινό τους είναι η καθημερινή δράση όμως και για αυτά τα προβλήματα που έχουν και οι υποχρεώσεις. Δεν μπορεί δηλαδή κάποιος να πει: εντάξει, μωρέ, σήμερα δεν θα δουλέψω. Άσε 2-3 μέρες, αλλά θα πάει στο τέλος του μήνα και θα απαιτεί τα ίδια χρήματα που θα έπαιρνε τον προηγούμενο μήνα που είχε δουλέψει κανονικά. Άρα λοιπόν τίποτα δεν γίνεται χωρίς δράση. Και βέβαια η ηλικία είναι ένα μεγάλο θέμα. Γιατί αν το καμπανάκι χτυπήσει και η απόλυση είναι μετά τα 45-50, πέστε μου πού θα βρει δουλειά αυτός ο άνθρωπος. Πιθανότατα θα κλαίει τη μοίρα του. Πάμε στους επιχειρηματίες. Η επιχειρηματικότητα καταρχήν έχει προσωπική ανάπτυξη. Γιατί? Για τον άπιστο λόγο ότι θα διαχειριστεί τους ανθρώπους που θα προσλάβει, θα διαχειριστεί τους προμηθευτές, άρα δεν περιμένει όπως ένας υπάλληλος να του λένε τι θα κάνει. Πρέπει να αρχίσει σιγά σιγά να αναλαμβάνει δράση και πρωτοβουλίες. Έχει τη χαρά της δημιουργίας. Ξεκινάει κάτι από το μηδέν και είναι το δικό του παιδί. Το αναπτύσσει και χαίρεται. Έχει ένα μικρό, αλλά είναι μεγάλο ρίσκο. Είναι στην επιλογή του και στην ιδιοσυγκρασία του τι ρίσκα θα πάρει για να μπορέσει να μεγαλώσει την επιχείρησή του. Έχει τη δυνατότητα των αποφάσεων. Αυτός θα αποφασίσει. Σε ποια αγορά θα πάει, τι προϊόντα θα έχει, πώς θα πληρώνει τους προμηθευτές. Όλα τα βγάζει αυτό στη στρατηγική γενικά και αναπτύσσει την επιχείρησή του με βάση τα όνειρα και τα πλάνα που έχει. Θα έχει ένα κόστος ενός συμβούλου, 2 συμβούλων, ενός γραφείου συμβούλων, αλλά αυτό το κόστος πάλι θα το κερδίσει, γι' αυτό και τους παίρνει. Γιατί δεν το κάνουν όλοι? Συγγνώμη, πριν πάω σε αυτό, έχουν χαμόγελα όμως επιχειρηματίες. Γιατί κάθε μέρα, μια επιτυχημένη μέρα, έχει ένα χαμόγελο για αυτούς. Είναι η δική τους επιτυχία. Όμως έχει ένα μικρό θεματάκι που είναι το κεφάλαιο το μεγάλο που πρέπει κάποιος να επενδύσει. Και έρχεται η online επιχειρηματικότητα. Συμφωνούμε όλοι ότι γιγαντώθηκε μετά τον κορονοϊό. Δεν μπορεί να το αμφιβητεί κανένας αυτό. Αξιοποιείται το ίντερνετ και τα κινητά. Όπως είπε και η Σοφία πριν από λίγο, γι' αυτό είπα ότι δεν είναι χωρίς να έχουμε συνεννοηθεί. Έχει πολύ χαμηλό κόστος εκκίνησης αλλά και απόσβεσης, που είναι πολύ σημαντικό γιατί παίρνεις τα λεφτά σου γρήγορα πίσω. Άμεση οικονομική απολαβή. Αρχίζεις και κερδίζεις από την πρώτη εβδομάδα, για να μην πω την ημέρα και φανώ υπερβολικός, ενώ ο επιχειρηματίας πρέπει να το στήσει, πρέπει να φτιάξει τα κτίρια, πρέπει να προσλάβει κόσμο. Εδώ τα έχεις όλα. Χαμηλό έως μηδενικό ρίσκο. Ένα είναι το ρίσκο μόνο. Ο άνθρωπος που σε σύστησε σου λέει πρέπει να κάνεις αυτό, πρέπει να κάνεις το άλλο, λες εσύ ναι και δεν κάνεις τίποτα. Αυτό είναι το μόνο ρίσκο και εξαρτάται μόνο από εσάς. Παγκόσμια αγορά. Πού να σταματήσεις? Έχεις συνεργάτες στην Αυστραλία, έχεις συνεργάτες στην Αμερική και κερδίζεις σε 24ωρη βάση. Γιατί εσύ την ώρα που κοιμάσαι η τύχη σου δουλεύει. Ο Αμερικάνος, ο Αυστραλός, αυτό συνεχίζει και δουλεύει άλλες ώρες στο 24ωρο. Ευελιξία και προσαρμοστικότητα είναι γιατί εσείς θα αποφασίσετε πόσες ώρες, πόσες μέρες την εβδομάδα θα δουλεύετε και όσο αναπτύσσετε και δημιουργείτε το παθητικό εισόδημα, πώς θα το αραιώνετε ίσως ή πώς θα κάνετε πιο άνετα ακόμα τις διακοπές σας. Αν και τελικά και οι δουλειές διακοπές είναι στην ουσία. Εκπαίδευση και υποστήριξη το λέω συνέχεια γιατί είναι ένα πολύ βασικό σημείο, γιατί δεν είναι ανασταλτικός παράγοντας για κάποιον, ανεξάρτητα τι κάνει, για να πει «Μα εγώ δεν ξέρω από αυτά, μα εγώ δεν ξέρω από τα άλλα». Εδώ θα στα μάθουν όλα. Είναι το σύστημα, είναι οι άνθρωποι. Είναι η ομάδα η δική σου που δημιουργείται. Η ηλικία, κανένα πρόβλημα. Είσαι 18+, αν και στην προηγούμενη, αν θυμάμαι καλά, είχαμε και ένα μικρότερο παιδάκι που είχε ξεκινήσει και λέει «Εγώ στον επόμενο μήνα γίνομαι 18 και ξεκινάω, έχω ξεκινήσει με τους γονείς μου». Έτσι λοιπόν είμαι σίγουρος ότι όλοι θέλετε καταρχήν να μην σας κοστολογεί κάποιος άλλος για την αξία σας. Την αξία σας την ξέρετε. Πολλές φορές ένας υπάλληλος, όπως και εγώ έλεγα, «Μα δεν με πληρώνουν όσο πρέπει». Ναι, αλλά τι κάνω? Έκανα λοιπόν το βήμα. Κάντε το κι εσείς. Πραγματοποιήστε τα όνειρα που μέχρι χθες ίσως λέγατε
Μα δεν μπορώ, δεν βγαίνω, δεν φτάνει 15 το μήνα και δεν μου τελειώσει τα λεφτά. Μπορείτε να το κάνετε, αρκεί να το αποφασίσετε. Έχετε εργασιακή ασφάλεια, γιατί ό,τι και να γίνει, έχετε έτοιμη μία επιχείρηση με μηδενικό κόστος, όπως προείπε και η Σοφία, στην οποία οποιαδήποτε στιγμή μπορείτε να την απογειώσετε. Δεν έχετε όρια. Θέλετε να βγάζετε 100 ευρώ το μήνα, θέλετε να βγάζετε 5.000 το μήνα, θέλετε να βγάζετε όσα θέλετε, από εσάς εξαρτάται. Και βέβαια χαμογελάτε, γιατί φτιάχνετε κάτι δικό σας. Δεν υπάρχει κάποιος να σας πει, μα γιατί δεν το έκανες αυτό. Θέλω να δουλεύεις περισσότερο. Δεν υπάρχει αυτό. Είπαμε. Μου κάνετε σαμποτάζ, μου φαίνεται. Να. Πίσω δεν πάει. Για να δουλεύετε. Μπράβο, ξεμπράβο. Αυτό εδώ πέρα το ρημάδι. Το χαϊδεύω γλυκά. Λοιπόν, έλα, γλυκά. Έλα, γλυκό μου αγόρι. Σε παρακαλώ. Μη με καθυστερείς, γιατί θα μου πάρουν χέρι μετά ο κύριος Καστανάς ότι καθυστερώ. Και δεν θα φταίω εγώ. Αυτό φταίει. Έλα, Λιμία. Έλα. Έλα. Ωραία. Άντε. Το πετύχαμε, το πήγαμε και πάμε λοιπόν. Για να τα έχουμε αυτά και να μπορείτε να χαμογελάτε, γιατί όλοι θέλουμε να χαμογελάμε, τι χρειάζεται? Χρειάζεται η online επιχειρηματικότητα με την OGI. Γιατί το κάνετε από οπουδήποτε και να είστε χωρίς γνώσεις. Τι χρειάζεται? Ένας ξεκάθαρος στόχος, ο οποίος θα έχει τι θέλετε ακριβώς, θα έχει γιατί το θέλετε, τι θα κερδίσετε εάν αυτό το κάνετε, πώς θα το υλοποιήσετε, εύκολο με την ομάδα που δημιουργείται για σας, πότε το θέλετε για να βάλετε δράση, γιατί μπορεί να πείτε «Α, στο μωρέ τώρα, μεθαύριο, αύριο, παραμεθαύριο». Δεν θα σταματήσει ποτέ. Όπως είπε και η Μαρία το πρωί με το γυμναστήριο, το προηγουμένως με το γυμναστήριο. Όλο θέλει να ξεκινήσει, ξεκίνησε όμως. Γιατί αν δεν ξεκινήσεις, μπορεί να έχει στόχους, μπορεί να λες θέλω, αλλά θα μείνουν εκεί. Και πρέπει να βάλεις τη δράση. Με πάθος. Αν βάλεις δράση χαλαρά θα είναι και τα αποτελέσματά σου. Αν βάλεις πάθος, σε οτιδήποτε και να βάλεις πάθος, ένας άντρας ρίχνει μια κοπέλα. Με πάθος. Τριανταφυλάκι της, το έτσι, το αλλιώς της. Άρα θα τη ρίξει. Κάτι χρόνια. Πρέπει συνέπεια. Η αλήθεια είναι και μεγάλος, θα το έχω ξεχάσει αυτό. Έχει συνέχεια. Δεν μπορεί να λες έκανα 2 μέρες, 3 μέρες, 5 μέρες, ας σταματήσω και λιγάκι. Μέχρι να ρολάρει θέλει να έχει και τη συνέχεια και τη συνέπεια. Υπομονή οπωσδήποτε και επιμονή. Έλα. Έτσι λοιπόν, ο δρόμος της επιτυχίας είναι δικός σου. Και έρχεται κάποιος και σου λέει πώς θα το κάνω αυτό? Το όχημα της OGI θα εξασφαλίσει όλα αυτά. Γιατί είναι δοκιμασμένο. Είναι επιτυχημένο από το 2014. Δεν περιμένει να πειραματιστεί τώρα. Έχει εργαλεία, όπως είπαμε, αποδεκτά από το σύνολο της αγοράς. Έλα, τώρα καθυστερεί. Κουράστηκε. Προσωπική ομάδα εκπαίδευση και υποστήριξη, όπως ξαναείπαμε. Το χαμηλότερο κόστος εκκίνησης και αξιόπιστη εταιρεία που σε πληρώνει στην ώρα της. Ακόμα και υπάλληλος να είσαστε σε μια μεγάλη εταιρεία, υπάρχουν πολλές φορές που αναρωτιέστε αν θα πληρωθείτε. Εδώ δεν υπάρχει αυτό. Και το μεγαλύτερο payout, τα είπε όλα η Σοφία, γι' αυτό είπα ότι με συμπληρώνει. Μοναδική στρατηγική βάθους, γιατί λειτουργείτε ομαδικά. Και με ρωτάνε, μεγάλε, πού είναι το γραφείο σου με την online επιχειρηματικότητα? Η απάντηση είναι απλή. Όπου έχει καφέ και ίντερνετ. Είναι εδώ, στο Λιξούρι, που είναι και το μέρος που αγαπώ. Είναι όπου μπορώ να κάτσω και να πιω ένα καφέ. Το κάνω άνετα. Είναι διακοπές. Εάν δεν αποφασίσεις τώρα, πότε θα αποφασίσεις? Σκεφτείτε το. Κάντε κάτι διαφορετικό από ό,τι κάνετε μέχρι σήμερα, για να έχετε ένα αποτέλεσμα διαφορετικό αύριο.
πρέπει να βγείτε από τη ζώνη άνεσής σας. Και η ζώνη άνεσης δεν είναι αν δουλεύω πάρα πολύ και εμένα που θα μου πεις ότι είμαι στη ζώνη άνεσης που εγώ κουράζομαι. Όχι. Είναι να κάνετε κάτι διαφορετικό για να πάτε ένα βήμα διαφορετικά. Θα πάρετε ένα μικρό ρίσκο. Βέβαια. Υπάρχουν ρίσκα. Ποια ρίσκα? Αυτό που εσείς, εάν δεν βάλετε δράση και μόνο. Το συνέδριο. Είσαι μέλος, ήρθες, αξιοποίησε το, αξιοποίησε όλες τις πληροφορίες για να απογειωθείς ακόμα πιο γρήγορα. Είσαι καινούριος. Μην αφήσεις σε φλωρό κλαδί αυτόν που σε κάλεσε για να λύσει όλες τις απορίες. Η ανακοίνωση είναι πρώτον πυλών. Μην το ξεχνάτε, το είπαν άλλοι πριν. Λέτε να είναι η ανακοίνωση τώρα. Θα θέλατε? Ναι. Είστε έτοιμοι? Ναι. Υπομονή λίγες ώρες ακόμα. Καλό συνέδριο σε όλους. Εκπληκτικός Παναγιώτης Βλάκος.